Γύρισαν το απόγευμα στις ελεύθερες περιοχές άλλα 10 κορίτσια που ήταν αιχμάλωτα του τουρκικού κατοχικού καθεστώτος από το απόγευμα της περασμένης Τετάρτης. Στο σημερινό podcast επεισόδιο έχουμε τη χαρά να φιλοξενούμε μια αγαπημένη φίλη, την δασκάλα εκπαιδευτικό Νίκη Παντελή Πετσεμερίδου, για να θυμηθούμε κάποια γεγονότα πίσω στο 1989 και συγκεκριμένα την πορεία στον Άγιο Κασιανό. Ας πάμε έτσι να θυμηθούμε λίγο την εποχή το 1989. Καταρχήν εσύ την περίοδο εκείνη ήσουν... Ήμουν πρωτοετής φοιτήτρια στην Παιδαγωγική Ακαδημία Κύπρου. Το κλίμα της εποχής τότε, για εσάς τους φοιτητές, το δεν ξεχνώ, ας πούμε, ήταν μέρος της καθημερινότητάς σας? Κοιτάξτε, ήταν μέρος της καθημερινότητας γιατί ήταν πιο πρόσφατα τα γεγονότα της τουρκικής εισβολής, ήταν νοπές οι μνήμες, οι πληγές ακόμα. Υπήρχαν, ας πούμε, φοιτητές που έψαχναν τους αγνώμενους συγγενείς τους, πρόσφυγες, είχαν ακόμα την ελπίδα έντονη ότι θα επέστρεφαν πίσω. Πάντα υπήρχαν αυτοί που έλεγαν ότι είναι ξέχασα, μας κατηγορούσαν, ότι δεν αγωνιζόμαστε όσο θα έπρεπε. Θεωρώ ότι οι νέοι της σύγχρονης εποχής δεν είναι χειρότεροι από εμάς. Ναι, πάντα υπάρχει η ελπίδα. Πάντοτε οι λίγοι κάνουν, ας πούμε, έτσι. Ναι, αισιόδοξο βέβαια. Πάντα μας κατηγορούσαν ότι στις διαδηλώσεις δεν θα πάνε, θα πάνε στις καφετέριες. Όμως εκείνη την εποχή έγιναν κάποια γεγονότα τα οποία έτσι μας ανάγκασαν εκ των πραγμάτων να δείξουμε πιο αγωνιστικό πνεύμα. Ήταν η πορεία στο Αγγινεγό, που αποτελεί ένα μοναδικό κεφάλαιο στην ιστορία, όχι μόνο της Κύπρου μάλλον, και του ελληνισμού, γιατί ήταν γυναίκες από όλους τους πολιτικούς χώρους, από όλες τις ηλικίες, από όλα τα κοινωνικά στρώματα, που ένωναν τις φωνές τους και ήθελαν να δείξουν ότι ο τουρκικός στρατός μας παρεμποδίζει την ελεύθερη διακίνηση, καταπατά στοιχειώδη ανθρώπινα δικαιώματα. Και το πιο συγκλονιστικό από τις γυναίκες, γιατί στην Παιδαγωγική Ακαδημία είχαμε καθηγήτριες οι οποίες ήταν μέσα στην κίνηση «Οι γυναίκες επιστρέφουν». Σημειωτέων πάρα πολύ σημαντικών και τούτων, ήταν μια κίνηση η οποία δεν είχε πρόεδρο. Ήταν γυναίκες οι οποίες συζητούσαν να συντονίσουν τις ενέργειες μας. Τότε η πράσινη γραμμή ήταν αδιαπέραστη. Κάτι που μπορεί ο σύγχρονος κάτοικος της Κύπρου να μην μπορεί να το αντιληφθεί. Ότι σταματούσε εκεί που σταμάτησε η γραμμή καταπαύσεως του πυρός. Έβλεπες το σπίτι σου από μακριά και δεν μπορούσες να πας. Φυσικά τώρα δεν μπορούμε να μιλούμε για ελεύθερη διακίνηση, διότι όταν δείχνεις ταυτότητα και πας στη δική σου την πατρίδα σαν τουρίστας, δεν ήρθε ακόμα η ελευθερία βέβαια στον τόπο μας. Και βέβαια με περιορισμούς. Δεν μπορείς να πας στο σπίτι σου για να μείνεις στο σπίτι σου. Αυτά για... Ναι, να χτυπήσεις την πόρτα, να πεις συγγνώμη να έρθω να δω το σπίτι μου. Εντάξει, δεν είναι ελεύθερη αυτό. Άρα, από ό,τι αντιλαμβάνομαι, τα άτομα που σας έφεραν έτσι σε επαφή μαζί με τα γεγονότα που συνέβηξαν τότε, συγκεκριμένα με την πορεία, εσείς τα είχατε πληροφορηθεί από καθηγήτριες σας που είχαν ενεργή εμπλοκή στα γεγονότα, σωστά? Μετά από την πρώτη πορεία του 1975, τη μεγάλη που ηγήθηκε η μεγάλη Ελληνίδα, η Μελίνα Μερκούρη, οργανώθηκαν ακόμα 4 πορείες στον Άρωνα, στον Άγιο Δομέτιο, στα Λύμπια. Ήταν 2 μέτωπα και στην Άχνα. Οι γυναίκες κρατούσαν μυστική την είσοδο στα κατεχόμενα, παρόλο που μας κατηγορούν ότι δεν μπορούμε να κρατήσουμε μυστικό. Όμως τα κατάφεραν και μάλιστα τότε το κοινωνικό και το πολιτικό κατεστημένο δεν εθάρρυνε τη δημιουργία και την οργάνωση τέτοιων πορειών. Σωστά. Πάντοτε υπήρχε ότι τι πάνε να κάνουν οι γυναίκες, να ελευθερώσουν την Κύπρο, να πάρουν τη διπλωματία στα χέρια τους. Όμως
οι γυναίκες από όλους τους πολιτικούς χώρους, από όλα τα κόμματα, δεν σταμάτησαν μπροστά σε αυτές, ας πούμε, και τους κλεβασμούς και στις ηρωνίες και οργανώναμε αυτές τις πορείες και δείχναμε έτσι, ήταν μια διεθνής καταγραφή στον κόσμο, ότι οι πάνωπλοι αττήλες σταματούν άοπλες γυναίκες. Έτσι. Να πω ότι εγώ είχα την ευκαιρία, μικρή τότε, εγώ ήμουν μαθήτρια τότε, είχα την ευκαιρία να συμμετάσχω στην πορεία στα Λίμκια, όπου έκρυψε με η μάμα μου βασικά μέσα στο λεωφορείο για να με πάρει, γιατί είναι δικαιούμαστα. Ναι, εγώ στα Λίμκια ήμουν, ενώ ταυτόχρονα υπήρχε και η πορεία στην Αγία Μαρίνα, στην Άχνα. Ναι. Ήταν συγκλονιστικό, γιατί μετά είδαμε τις γυναίκες να ψαλούν το υπερμάχο στρατηγό. Η πορεία στα Λίμκια ήταν συγκλονιστική, γιατί ανεβήκαμε τον λόφο. Ήταν, ας πούμε, οι αττήλες ήταν σε υπεροχή, γιατί ήταν στο ύψωμα. Έτσι, και ενώ εμείς έπρεπε να ανεβούμε, να σπάσουμε, να καταφέρουμε να ανεβούμε στον λόφο. Και ήταν αθισμένα, ήταν 19 Μαρτίου. Ναι, ακριβώς. Εγώ θυμάμαι έτσι ότι όταν ανεβήκαμε έτσι πάνω στο λόφο, επειδή εγώ ήμουν μικρή, 12 χρονών, 13, έτσι σκαρφαλώσαμε πάνω. Σκαρφάλωσα πάνω λίγο πιο νωρίς που τις άλλες, γιατί είχα έτσι λίγο το εφηβικό, ότι αφού μας είπαν να βγούμε στο λόφο, να τρέξω να πάω πρώτη. Και ήταν η πρώτη φορά που εγώ αντικρίσα Τούρκο στρατιώτη με γκλόπ, και μάλιστα επειδή είχα φτάσει πάνω, φωνάξα μου μια φίλη της μάμας, έλα να πέσει κάτω. Και τότε, όταν γυρίζοντας πίσω είδα το στρατιώτη, ήταν η πρώτη φορά που είδα το πρόσωπο της κατοχής, έτσι. Ναι, ήρθαμε αντιμέτωποι για πρώτη φορά με το πρόσωπο της κατοχής εμείς. Βέβαια, οι Τούρκοι δεν μπορούσαν να το κρύψουν, τη βιότητα. Υπάρχουν τα δημοσιεύματα στις εφημερίδες, υπάρχουν τα πλάνα, υπήρχαν ξένες γυναίκες, προσωπικότητες, οι οποίες έτσι έδειχναν με την παρουσία τους ότι υποστηρίζουν την εφαρμογή των ανθρωπίνων δικαιωμάτων στην Κύπρο. Και ερχόμαστε έτσι σιγά σιγά στην πορεία, την καθ' αυτόν πορεία που έχει στα περισσότερα βιώματα, την πορεία του Αγίου Κασιανού. Σε αυτήν την πορεία, από ό,τι ξέρεις ότι ήμουν και δασκάλα των παιδιών σας, η οποία ήταν έτσι πολύ αγαπητή εκείνη η τάξη, περάσαμε διάφορα μαζί. Αυτήν την ιστορία δεν τους είχα πει ποτέ. Δεν την έλεγα για χρόνια, ούτε και στην οικογένεια μου αναφέρομαι πολλές φορές, για διάφορους λόγους. Είχε διαφορά αυτή η πορεία σε σχέση με τις προηγούμενες. Οι προηγούμενες πορείες οργανώθηκαν από την κίνηση «Οι γυναίκες επιστρέφουν», οι οποίες είχαν τη φιλοσοφία μέσα στο ειρηνιστικό πνεύμα της εποχής να σπάζουμε την πράσινη γραμμή, αλλά με το σύνθημα «Ερχόμαστε με ειρήνη», «We come in peace», με άσπρες σημαίες, χωρίς εθνικά σύμβολα. Ενώ η πορεία του Αγίου Κασιανού οργανώθηκε από μια, ας πούμε, μεταξέλιξη της κίνησης «Οι γυναίκες επιστρέφουν», οι γυναίκες επιστροφή, οι οποίες είπαν αυτή τη φορά θα σπάσουμε την πράσινη γραμμή, αλλά θα χρησιμοποιήσουμε εθνικά σύμβολα. Κάποιες γυναίκες, από ό,τι εφάνηκε, ας πούμε, και γράφτηκε και στην ιστορία, ο κ. Παπαπολιβίου έχει ασχοληθεί με αυτό το θέμα πρόσφατα, γιατί μια ιστορία γυναίκες, η οποία δεν γράφτηκε ποτέ, άρχισε να γράφεται. Και εγώ, ο λόγος που δέχτηκα να μιλήσω ήταν γιατί πριν μερικούς μήνες ήρθαν κάποιοι μεταπτυχιακοί φοιτητές που ήξεραν ότι συμμετείχα σε την πορεία και μου είπαν, κυρία Νίκη, είναι ώρα να μας πεις για τα βιώματα σου σε αυτήν την πορεία. Τους λέω, δεν πειράζει, δεν χρειάζεται. Αλλά με έκαναν να νιώθω τύψεις, γιατί ο ένας ήταν μαθητής μου και πάντα τους προέτρεπα, πάρτε συνεντεύξεις από τους μεγαλύτερους, να καταγράψετε τις μαρτυρίες. Δάσκαλε που δίδασκες, ας πούμε, ήρθε η ώρα. Γιατί ειδικά για τα ιστορικά γεγονότα της Κύπρου, των απελευθερωτικών αγώνων της ΕΟΚΑ και άλλους αγώνες διαχρονικούς της ελευθερίας, οι μαθητές νομίζουν ότι είναι παραμύθι, μοιάζει σαν παραμύθι.
κάνουμε θέατρα, νομίζουν ότι δεν συνέβη και στα αλήθεια. Και τους επρότρεπα πάντα να παίρνουν συνεντεύξεις, γιατί σίγουρα μέσα στην οικογένειά τους κάποιος θα υπήρχε να ζήσει αυτά τα γεγονότα ή να ακούσει. Και μου λέει, δεν κάνεις καλά. Γιατί να μην μας τα διδάξει κανείς αυτά τα πράγματα. Και αποφάσισα ότι μετά από 50 χρόνια κατοχής, 51, είναι η ώρα να λέμε. Ότι πρέπει να καταγραφεί και αυτή η ιστορία. Βασικά είναι μια μαρτυρία για τους αντικατοχικούς αγώνες της πατρίδας μας. Να νιώσουν ότι προσπαθήσαμε τουλάχιστον να κάνουμε υπό τις περιστάσεις κάτι. Δεν έμειναμε με σταυρωμένα τα χέρια. Όσο μας και αν μας κατηγορούσαν οι μεγαλύτεροι εκείνης της εποχής, εμάς τους νεότερους τότε, ότι δεν μας ενδιαφέρουν, ήταν τότε οι δισκοθήκες, ήταν οι καφετέριες, τέλος πάντων. Πάντα οι μεγαλύτεροι κατηγορούν τους νέους. Προσπαθήσαμε. Και στην Παιδαγωγική Ακαδημία είχαμε μια μυστική ομάδα πριν την πορεία του Αγίου Κασιανού. Είχαμε καταστρώσει σχέδιο, μάλιστα εξασφαλίσαμε και χάρτες της περιοχής, γιατί ήθελαμε να σπάσουμε την πράσινη γραμμή στην περιοχή του Αγίου Κασιανού, εκεί περιφερόμαστε συνήθως, γιατί θέλαμε να δείξουμε ότι πρέπει να έχουμε εμείς οι δάσκαλοι της Κύπρου το δικαίωμα να διδάξουμε σε όλα τα ελληνικά σχολεία της Κύπρου. Μάλιστα. Και ο Αγίος Κασιανός σε απόσταση να αναπνοείς από εμάς 100 μέτρα, τόσο μακριά, αλλά τόσο κοντά. Ήταν ένα σύμβολο για μας ο Αγίος Κασιανός. Μάλιστα. Ήταν ένα σύμβολο αντίστασης. Αλλά και αυτόν τη μυστική πορεία την οργανώναμε και αγόρια και κορίτσια, φοιτητές της Ακαδημίας τότε. Για πρώτη φορά φανήκαν τυχερές οι γυναίκες. Άρα ήταν συνειδητή η απόφαση για συμμετοχή στην πορεία, όταν είχες πει στους γονείς σου κάτι ή το κρατούσες κρυφό? Τότε η ενημέρωση γινόταν από τις εφημερίδες, από την τηλεόραση, από το ραδιόφωνο, από ό,τι μας έλεγαν και οι γυναίκες της συντονιστικής πήγαιναν και από πόρτα σε πόρτα, διότι πάντοτε επικρατούσε, ας πούμε, ένα σλόγγαν, θα χαλάσουμε το καλό κλίμα των συνομιλιών. Πάντα, εκτός από το ότι οργανώνεται από γυναίκες, υπήρχε και υποτίμηση. Οι γυναίκες ότι βάζουν σε κίνδυνο, ότι είναι ανεύθυνες. Μετά όμως από τις πετυχημένες πορείες των γυναικών άρχισαν να λένε υποκλεινόμαστε στις Κυπρίες γυναίκες, οι γυναίκες άνοιξαν τον δρόμο, μετά υπήρχαν έτσι εγκομιαστικά σχόλια, αλλά εκ των υστέρων, δηλαδή χρειάστηκε να κάνουν πολλά πράγματα οι γυναίκες για να εδραιωθεί στην συνείδηση του αντικώδικα του. Καταξιώθηκε οι πορείες ως λαϊκό κίνημα. Να θυμηθούμε λίγο τα γεγονότα πριν τη σύλληψη και την αιχμαλωσία σας, γιατί ήσουν και εσύ μια από τις κοπέλες, αλλά και τους άντρες που είχαν συλληφθεί εκείνη την ημέρα. Πώς ξεκίνησε η πορεία, από πού αναχωρήσετε? Δεν είχε ανακοινωθεί ο στόχος της πορείας. Για τον λόγο ότι να μην προσπαθήσει κανένας να ανακόψει την πορεία. Όμως μετά την πορεία των Λυμπιών, στην οποία συνελήφθησαν κάπου νομίζω 18-20 γυναίκες, οι οποίες απελευθερώθηκαν το ίδιο βράδυ, αυτόν ενόχλησε πάρα πολύ του τουρκικό στρατό, την τουρκική διπλωματία, το ψευδοκράτος, και είπαν ότι την επόμενη φορά που θα επιχειρηθεί, που θα οργανωθεί ξανά μια πορεία τέτοια, θα υπάρξουν συλλήψεις και υποτίθεται θα ακολουθηθεί ο νόμος του ψευδοκράτους. Και εμείς πήγαμε με πλήρη συνείδηση, γιατί απειλούσε τότε ο Ντεχτάς, ο οποίος ήταν πρόεδρος του ψευδοκράτους, ότι οι γυναίκες που θα συλληφθούν θα μείνουν ίσως και 2 χρόνια στη φυλακή, να πληρώσουν χρηματικό πρόστιμο. Ήσασταν ενήμερες για τις συνέπειες της πράξης σας, έτσι? Είχαμε αυτές τις απειλές
Φεύγοντας από το σπίτι, ο πατέρας μου διαβάζει την εφημερίδα του τις προειδοποιήσεις του Ντεχτά και μου λέει, τη φορά ξέρετε τι μπορεί να σου συμβεί. Για να διασκεδάσω τους φόβους του, ξεκίνησα και είπα του το τραγούδι του Παλικαρίδη, μπορεί σε κάποιον πάρει, μπορεί σε κάποια μάχη. Γραμμένο η μοίρα να έχει να μην γυρίσουμε, μα πάμε με καμάρι και λέμε από ποιον πάρει και θα νικήσουμε. Βέβαια, δεν μπορούσα να πει μην πας. Προηγουμένως, επειδή εκείνες τις μέρες τις προηγούμενες νιώθα κάτι περίεργο, έτσι, είχαν ένα άστιμο προέστη, δεν ξέρω γιατί. Και πήρα την ευχή του πνευματικού μου πριν πάω, που ήταν ο στρατολόγος της ΕΟΚΑ. Είχα την ευλογία να έχω τον Παπασταύρο Παπαγαθαγγέλου, ο οποίος ήταν ξάδερφος του παππού μου, Παπάσταυρος και αυτός. Και γονάτισα κάτω από το πετραχύλι του, όπως γονατούσαν τότε έτσι οι ήρωες του απελευθερωτικού αγώνα της ΕΟΚΑ. Ο Παπασταύρος συγκινήθηκε γιατί είδε ότι νέοι άνθρωποι ακόμα έχουν τις ίδιες αξίες, θα ήταν τα δανεικά. Με τους νέους της ΕΟΚΑ. Ναι. Ο χώρος συγκέντρωσης ήταν η Πλατεία Ελευθερίας. Ναι. Εκεί άκουσα έναν κύριο που έφερε τη γυναίκα του και λέει μπράβο των γυναίκων, πιο άξιες που μας, πιο άξιες από εμάς. Εμείς δεν εξορτώσαμε να κάνουμε κάτι δυναμικό, κάτι σημαντικό για την πατρίδα μας. Ήταν έκδηλη η αγωνία όλο για εκείνη την πορεία. Έτσι συντονιστική, με μια έτσι υπευθυνότητα μπορώ να πω, είχε προσπαθήσει να μην βάλει στην πρώτη γραμμή γιαγιάδες, μάνες αγνοωμένων, συγγενείς, ήθελε να τις προφυλάξει με κάποιον τρόπο και με δική σου υπογραφή έμπαινε στο λεωφορείο της πρώτης γραμμής. Εμείς ήμασταν ενθουσιώδες τότε, είχαν και άλλες φοιτητρίες της Ακαδημίας, μπήκαμε στο λεωφορείο, στην αρχή άρχισαν κάποιες περιπλανητικές διαδρομές. Για να μην ξεγελαστούν. Ναι. Άλλοι λεωφορεία ξεκινήσαν και πηγαίναν προς τον Τύμβο, άλλοι προς τη Λάρνακα. Και αγωνίωσαν πού θα πάνε να χτυπήσουν. Κανένας δεν περίμενε ότι θα χτυπούσαμε μέσα στη Λευκοσία. Στο κέντρο της Λευκοσίας, στην καρδιά της πόλης. Όταν όμως η υπεύθυνη της συντονιστικής μας ανακοίνωσε από το μικρόφωνο του λεωφορείου ότι ο στόχος μας είναι το Δημοτικό Σχολείο του Αγίου Κασιανού, εμείς, επειδή στην Ακαδημία οργανώναμε την μυστική, εξεφωνήσαμε, οι άλλες μας έβλεπαν πώς να δικαιολογήσουν πώς αυτήν τον ενθουσιασμό μας. Γιατί ειδικά είχαμε ενθουσιαστεί ότι θα σπάζαμε. Το όνειρο γινόταν πραγματικότητα. Ναι, ήταν μεγάλη χαρά η συγκίνηση. Και ξαφνικά εκεί που το λεωφορείο πήγαινε έτσι αργά, αρχίσει να αναπτύσσει ταχύτητα και να μπαίνει στα στενά σοκάκια. Προχώρησε από την πύληνα μοχώς του, εμάναν το δικό μου λεωφορείο, προχώρησε ευθεία και έφτασε ακριβώς, σταμάτησε δίπλα στο σειρματόπλεγμα που είναι το σχολείο απέναντι. Από ό,τι αντιληφθήκα εκ των υστέρων, μπαίναν λεωφορεία και από άλλες παρόδους του Αγίου Κασιανού, δηλαδή χτυπήσαμε από διάφορα μέτωπα. Εγώ βρέθηκα αντιμέτωποι μαζί με τις άλλες γυναίκες, ήμουν ανάμεσα σε χιλιάδες γυναίκες από όλες τις ηλικίες, από όλα τα μέρη της Κύπρου, πρόσφυγες και μη, μπροστά στο σειρματόπλεγμα. Και προσπαθήσαμε με γυμνά χέρια να το μεταγεννήσουμε. Ναι. Αιματώσαμε, αλλά δεν ξέρω πώς. Μετά φεύγει το σειρματόπλεγμα και ήταν η πρώτη φορά που ένιωσα ότι πετούσα ελεύθερη στην πατρίδα μου. Άρχισα να τρέχω και μπαίναμε μέσα στο σχολείο. Ρίγη συγκίνηση, κατακλείστηκε το σχολείο με εκατοντάδες, πήγαιναν χιλιάδες οι γυναίκες μετά. Εξεφώνιζα, φώναζα έξω Αττήλας από την Κύπρο, θα πάρω μια ανηφορία, ξύπνα καμένη μουραγιά. Ήταν συγκλονιστικό. Μια κυρία άρχισε να ανεβαίνει σε έναν τυπόζητο του σχολείου και ύψωσε μια ελληνική σημαία. Στο θέαμα, νομίζω ήταν η κυρία Νόνη, από ό,τι αντιληφθήκα μετά έμαθα, που ανέβηκε πάνω στο τυπόζητο,
εξέσπασαν οι γυναίκες σε ζυγτοκραυγές. Τους πιάσαμε σε λίγο απροετοίμαστους και μέχρι να οργανωθούν. Εμείς είχαμε μπει ήδη μέσα στο σχολείο. Ο υπεύθυνος εκεί των Ηνωμένων Εθνών μας είπε, ανακοίνωσε από έναν τηλεβοά, υπάρχουν και καταγραμμένα οπτικοακουστικών υλικών της εποχής, ότι κυρίες μου, έρχεται ο τουρκικός στρατός, τα όργανα του ψευδοκράτους, εγώ δεν θέλω να αφήσω τα 18χρονα παιδιά να αντιμετωπίσουν τους Τούρκους αττήλες και παρακαλώ να εγκαταλείψετε το σχολείο. Και μια γυναίκα μεγάλη του λέει, εν τούτη ειρήνη που φέρνετε και οι ειρηνευτές, να βγάλετε εμάς έξω από το σχολείο μας, αντί να βγάλετε αυτούς τους ξένους, αυτούς που ήρθαν και μας το κλέψαν. Εν τούτη ειρήνη που πρεσβεύεται. Όντως, ομολογουμένως ότι τα Ηνωμένα Έθνη στην πορεία των Λυκειών και στην Άχνα που είχα έτσι πάλι, οι άνθρωποι προσπάθησαν πάρα πολύ να προστατεύσουν τις γυναίκες και πραγματικά φαίνονται από τις εφημερίδες της εποχής και τα βίντεο που υπάρχουν, τα Ηνωμένα Έθνη χτυπηθήκαν με τους Τούρκους εισβολείς στην προσπάθεια τους να προστατεύσουν τις γυναίκες. Αυτή τη φορά είπαν όχι, να φύγετε γιατί έρχονται οι Τούρκοι αττήλες. Αλλά πάλι οι γυναίκες δεν φοβηθήκαμε. Και θεώρησαν, ας πούμε, τα Ηνωμένα Έθνη ότι θα αποχωρούσατε. Ναι, θεώρησαν όμως ότι εμείς είμαστε υπεύθυνοι. Οι ταραξίες, ας πούμε. Όταν συνειδητοποιήσετε ότι πλησίαζε ο τουρκικός στρατός, καταρχήν ήταν πολύς ο αριθμός τους, ήταν ένστολοι, υπήρχαν κάποιοι που ήταν με πολιτικά ρούχα. Πώς το βιώσετε έτσι την επαφή με τον τουρκικό στρατό? Στην αρχή ήρθαν οι ψευδοαστυνομικοί με ρόπαλα, ήταν ηλεκτροφορά τα ρόπαλά τους. Και σιγά σιγά ενισχυθήκαν με τα τουρκικά κομμάτια. Ήταν με γαλάζια μπερέ. Οι ψευδοαστυνομικοί χτυπούσαν αλίπηδα. Μια κοπέλα που ήταν μπροστά μου ήταν η Διανά Χουλούδη, έχω την άδεια να το αναφέρω το όνομα της. Ήταν φοιτήτρια στη Γυμναστική Ακαδημία στη Θεσσαλονίκη. Ήταν γυμνασμένη, δυνατά μπράτσα, τη στιγμή που μπήκε ο ψευδοαστυνομικός να τη χτυπήσει με το ρόπαλο, του πήρε το ρόπαλο από το χέρι και του χτυπήσε, ας πούμε, η ίδια. Βλέπεις γυναίκες, πραγματικά είδα γυναίκες που τις θαύμασα. Που τις έβαλα στην ψυχή μου και τις έκλεισα για πάντα στην ψυχή μου. Ήταν γενναίες θαραλές μπροστά στον κατακτητή να του λέει φύγετε, δεν σας θέλουμε, είσαστε ξένοι. Ατρόμητες, γιαγιάδες. Μια γιαγιά, πρέπει να ήταν η Ειρήνη Βλάχου, η οποία κρατούσε τις φωτογραφίες των αγνωμένων. Ήταν με το μαύρο της στη μαντήλα. Και τις μπλεξούδες της τις μακριές. Και εποδοπατήθηκε. Αλλά δεν άφηνε τη φωτογραφία να της πέσει. Την εσφίγγε στο στήθος της και φώναζε «Δώστε μας πίσω τα παιδιά μας και τη ψυχή μας, τη ψυχή μας». Βλέπεις αυτές τις εικόνες, αυτές τις γιαγιάδες, τις άλλες τις γυναίκες, οι οποίες ήταν παντρεμένες, είχαν παιδιά, εγγόνια, είχαν ευθύνες. Και αντιμετώπισαν αγέροχα τον κατακτήτη. Σε κάποια στιγμή ενισχύθηκε η ψευδοαστυνομική και άρχισαν να χτυπούν αλίπητα. Εσύ ήσουν από τα πρώτα άτομα που συνελήφθησαν ή είχαν προηγηθεί συλλήψεις κάποιον άλλον? Προηγήθηκαν συλλήψεις κάποιον άλλον. Εμένα με κρατούσε σφιχτά μια αγαπημένη φίλη από την Παιδαγωγική Ακαδημία και προσπαθούσε να με προστατεύσει και στην πορεία των Λυκειών. Λίγο πριν τη σύλληψη μου, ακούσαμε την καμπάνα του Αγίου Γεωργίου. Δεν ξέραμε πώς, επειδή ήταν τόσες πολλές οι γυναίκες που κατακλείσαν το σχολείο, δεν μπορούσαμε να πάμε εκεί στην εκκλησία να δούμε ποιος χτυπά την καμπάνα. Αργότερα να μάθαμε ότι την έφερε ο Τέος Κηδείου, αείμνηστος τώρα,
με τον νυν Αρχιεπίσκοπο Κύπρου. Ήταν τότε, ο Αρχιεπίσκοπος ήταν καθηγητής στο Παγκύπριο Γυμνάσιο, χημικός, ήξεραν κάποιες κοπέλες, κάποια κορίτσια τον ήξερα. Αυτή έφεραν την καμπάνα, ήταν μες στο σχέδιο από ό,τι καταλάβαμε ύστερα. Και άρχισαν να γίνεται δέηση υπέρ της ανέβρεσης των αγνωμένων, γιατί ήταν 19 Ιουλίου, εξημέρωνε Η επέτειος της αυτή εισβολής. η θλιβερή που ξυπνούσε πάλι τραγικές μνήμες. Σε κάποια στιγμή σταμάτησαν οι ψευδοαστυνομικοί και άρχισαν να καταστρώνουν, σαν να σταμάτησε η πρώτη επίθεση, τέλος πάντων, πρώτη δράση τους. Και ο ψευδοαστυνομικός έδειχνε εμένα στον συναδελφό του, ίσως επειδή τραγουδούσα. Το παράπτωμα αν ήταν. Τραγουδούσα πιο δυνατά, δεν ξέρω για ποιο λόγο. Και αμέσως μόλις άρχισε το δεύτερο κύμα επιθέσεων, ένιωσα ένα χτύπημα στο στομάχι, τρομακτικό. Ήταν ηλεκτροφόρον το οροπαλό. Έπεσα κάτω σχεδόν λιπόθυμη. Προσπαθούσαν οι άλλες γυναίκες να δουν να μου κάνουν ζεις. Δεν μπορούσαν να τον νικήσω το ψευδοαστυνομικό. Με τραβούσαν οι φίλοι μου να μην συλληφθώ, να αποφύγουμε τη σύλληψη, αλλά πήγαμε και οι δύο μαζί. Μας πέρασαν, ήταν παραταγμένοι οι τουρκικοί λογατζίδες με τα γαλάζια μπερέ και στη θέα ότι περνούσαμε που μας κροτσούσαν, μας έφτυναν. Αλλά το πιο θλιβερό ήταν ότι μόλις βγήκαμε από το σχολείο είχε συγκεντρωθεί ένας όχλος, σκηνοθετημένος όχλος. Ο Ντεχτάς εφρόντιζε τότε να δείξει ότι δήθεν οι Ελληνοκύπροι ενταραχοποιεί, ότι δήθεν μπορούμε να ζούμε μαζί. Φώναζαν έξω. Κάποιος είπε να περάσουν καλά τα κοπέλια μας απόψε. Κάποιος μου είπε ότι να σε πάρω στην Τσερίνια μάνα μου απόψε. Και εγώ του λέω, παρόλο που είμαι από την Κερίνια, καλύτερα να δώσω το σπίτι μου. Γιατί ένιωθα το σπίτι του κάθε Κερινιώτη πρέπει να είναι και δικό μας. Γιατί η λύση του Κυπριακού πρέπει να περνάει από την Κερίνια. Να έχουν δικαίωμα και αυτοί οι άνθρωποι να πάνε να επιστρέψουν στο σπίτι τους. Για όλους τους πρόσφυγες. Εκείνο που με πλήγωσε να φανταστά ήταν ένα μικρό παιδάκι που φωνάζε φανατισμένα έξω. Και εγώ μόνο στη θέα ότι ήταν ένα μωρό, χαμογέλασα. Αυθόρμητα πώς χαμογελώ των παιδιών. Και λέω, είναι δυνατόν αυτόν το παιδί να είναι αλλιώς, να είναι εχθρός. Και όταν το χαμογέλασε ήταν έκπληκτο. Έμεινε με πολύ έκπληξη να με κοιτάζει. Ναι. Ίσως να του μάθαν ότι οι Έλληνες δεν χαμογελούν. Ναι. Και σας οδήγησαν πού? Πού ήταν ο χώρος κράτησης? Ναι. Έκαναν το λάθος να πάρουν περισσότερες γυναίκες, φαίνεται, από ό,τι υπολόγισα, από ό,τι όχι, έτσι. Και πήραν και 10 άντρες. Και πήραν, εκτός από τον Μητροπολίτη και τον Αρχιεπίσκοπο, πήραν τον γιατρό που πάντα συνοδεύει τις πορείες, ένας εξαιρετικός άνθρωπος, ο γιατρός ο Κωνσταντινίδης, τον τραυματιοφορέαν του, ο αείμνηστος πλέον, ο Στέλιος του Παπαστηλιανού, κακοποιήθηκε πάναυσα. Δεν τον είδαμε στον χώρο κράτησης γιατί τον πήραν απευθείας στο νοσοκομείο. Τόσο πολύ ξύλο έφαγε. Από ό,τι μου έλεγε μετά, έφαγε το ξύλο της Κύπρου όλου. Είχε πάρα πολλά προβλήματα. Όπως και άλλες γυναίκες είχαν αρκετά προβλήματα. Γιατί ήταν από τα χτυπήματα όλα αυτά. Εντάξει, τα προσπερνούμε γιατί μπροστά στα αυτά που πέρασαν οι αιχμάλωτοι του πολέμου. Σωστά. Δεν έχουμε εμείς τι να πούμε. Τη νύχτα στα Κελιά, η πρώτη νύχτα. Η πρώτη νύχτα ήταν στο Καράς του Παυλίδη. Εμείς δεν ξέραμε. Ήταν η πόλη μας, ζούσαμε
χρόνια μεγαλώναμε σε μια μοιρασμένη πόλη, ζούσαμε ακροτηριασμένοι. Ήταν η πόλη μας και δεν την ξέραμε. Παντού ήταν τουρκικές σημαίες. Αυτόν το με πλήγωνε, ήταν τόσο προκλητικά μεγάλες. Ήθελαν να δείξουν ότι... Ήρθαμε για να μείνουμε. Ναι. Ναι. Τώρα είναι δικά μας. Και λέγαν μας το πράγμα. Ήταν δικά σας και τώρα είναι δικά μας. Λέγαν το πράγμα. Ναι. Εντόνα. Είπαν οι μεγαλύτερες ότι είμαστε στο καράς του Παυλίδη. Στις μεγαλύτερες εξυπνήσαν άλλες μνήμες. Γιατί Σίγουρα. το καράς του Παυλίδη ήταν χώρος συγκέντρωσης απάνθρωπων βασανιστήριων και χώρος κρατήσεων το 1964, το 1974. Εκεί εθιάθηκαν οι τελευταίοι αγνοούμενοι. Είχαν επιγραφές «Στάλο μου σ' αγαπώ», που είχα γράψει η δική Κάποιος μας... προφανώς που ήταν... Ναι, ήταν κρατούμενοι εκεί. Όμως, μέσα, ας πούμε, στην τραγικότητα των στιγμών, γίνονταν έτσι κάποια τραγελαφικά που σπάζαν το κλίμα. Μας έβαλαν στην αρχή να παραδεχτούμε σε τετράδες και γράφαν το όνομα μας. Έρχονταν όνομα σου Νίκη Παντελή. Όνομα σου Νίκη Παντελή. Ρωτήσαμε 3-4 φορές. Ύστερα, από ό,τι κατάλαβα, είπαν ότι όποιος ακούει το όνομα του να πηγαίνει στην απέναντι πλευρά, να μην το ξαναρωτήσω. Και ύστερα είπαν χόρκα οι γυναίκες, χόρκα οι άντρες. Ο όχλος μετακόμισε απ' έξω από το καράς. Και αρχίσαν να ρίχνουν πέτρες πάνω στο... Ναι, εννοείται. Ναι. Και σιγά σιγά, 6 μέρων 20 Ιουλίου, και άρχισαν ο ήχος των ερπίστριων γιατί ετοιμάζονταν για την παρέλαση. Άρχισαν όμως οι πρώτες ανακρίσεις. Πρώτους ανέκριναν τους ιερωμένους. Ναι. Βέβαια, η αίσθηση ότι υπήρχαν ρασοφόροι έδινε μεγάλη ελπίδα, έτσι, παρηγοριά στις γυναίκες. Ναι. Ήταν έτσι, αντρούσαν δύναμη. Ναι. Στην αρχή τους βλέπαμε όταν τους ανέκρινα. Μετά τους είχαν πάρει κάπου αλλού. Μας είπαν αργότερα ότι τους πήραν εκεί που πήραν και τον εθνομάρτυρα Κυπριανό, στο Σαράι. Ναι, και μέσα μας έτσι αντιχούσαν η Ρωμιοζίνη φιλή συνογερή του κόσμου. Ότι κανένας δεν βρέθηκε να την εξελίψει. Άρα, στο σύνολο είπαμε, ήσασταν πόσες γυναίκες? 99 γυναίκες και 10 άντρες. Μάλιστα. Οι ηλικίες των γυναικών? Όλες τις ηλικίες. Όλες τις ηλικίες. Ακριβώς όπως είπα, από όλες τις ηλικίες. Η πλειοψηφία, οι νεαρότερες ή οι μεγαλύτερες, ή αν υπήρχε κάποια... Νομίζω, πραγματικά δεν ξέρω τον μέσον όρο. Ήταν από όλες τις... Και όταν δεν εξεχωρίζαμε, πλέον δεν προσφωνούσαμε τις γυναίκες τις πιο μεγάλες με το κυρία. Έγιναμε όλοι περάσαμε από το εγώ στο εμείς το μακριά. Ακριβώς. Μετά την ανάκριση των ιερωμένων ακολούθησε, φαντάζομαι, τη δική σας η σειρά. Η δική μας η σειρά. Εντάξει, οι ιερείς είχαν έτσι μια προτεραιότητα. Ναι. Ίσως να ήταν πιο εγκληματίες. Εκείνη την εκκοβαντική σιωπή εσπάσαν κάποιες φωνές. Ήταν η δικηγόρος η Ελένη Βραχήμη. Έτσι έλεγαν οι άλλες γυναίκες ότι την πήραν και την ξυλοφόρτωναν έξω από το καράς του Παυλίδη. Ήρθε επιτέλους η δική μου σειρά της ανάκρισης. Ήταν ένας καλοκάγαθος άνθρωπος ο ψευδοαστυνομικός, ο ανακριτής. Εφαίρετον ότι ήταν μελετημένος, ότι υπήρχε η προπαγάνδα από πίσω. Με ρώτησε πρώτα, γιατί ήρθες ποτά? Γιατί είναι ο τόπος μου. Του λέω λίγο χιλιόμετρα πιο κάτω, λίγα μίλια δαμέ, το σπίτι που γεννήθηκε ο παπάς μου. Δαμέ είναι ο τάφος της γιαγιάς μου, της Ερπινίκης, στη μια μίλια που φέρω και το όνομα της. Ήταν δικά σας, τώρα δικά μας. Αυτή ήταν η απάντησή του. Και λέω του, δικά σας? Άγιος Κασιανός. Άγιος.
να γίνει δικό σας. Και ο τάφος της γιαγιάς μου να γίνει δικό σας. Μου λέει, είσαι φανατικός. Γιατί φανατικός? Εδώ και οι πέτρες φωνάζουν το όνομά μας. Θα μην ασκάψεις να βρεις αγάλματα ελληνικά που μαρτυρούν την ιστορία του τόπου. Και νιώθω μετά από τόσα χρόνια ότι είπα αυτά τα πράγματα. Αυτός τα έγραφε, δεν ξέρω ακριβώς γιατί έγραφε τουρκικά, ότι τα έγραφε. Μου λέει, είσαι φανατικός, θέλεις να μας σκοτώσεις. Του λέω, δεν θέλω να σας σκοτώσω. Εμείς μαθαίνουμε να μην είμαστε μόνο Έλληνες, είμαστε και χριστιανοί. Και ως χριστιανοί μαθαίνουμε να αγαπούμε και τους εχθρούς μας και να συγχωρούμε. Μου λέει, μαθαίνετε έτσι πράγματα. Δεν μπορούσε να πιστέψει ότι εμείς συγχωρούμε τους εχθρούς μας. Υπάρχει δύναμη της συγχώρεσης. Ναι, του λέω, αφού είσαι Τουρκοκύπριος και ήταν από τα κόκκινα, ο παππούς μου είχε φίλους Τουρκοκύπριους. Δεν σου μάθαινε τίποτα ο δικός σου παππούς. Τουλάχιστον ο παππούς μου πήγαινε στα παϊράνια σας. Και από ό,τι μου είπαν, έρχονταν οι φίλοι του Τουρκοκύπριοι στα πανηγύρια μας. Δεν σου είπε ποτέ τις σχέσεις που είχαν τότε. Ναι, και τι πιστεύουν οι χριστιανοί. Προσπαθούσε να το αποφύγει. Μου λέει, αν τα γράψω τούτα που λαλείς, να σου κόψουν τις κελές σου. Του λέω, τούτα πιστεύω. Θέλουμε ελευθερία. Θέλω να πάω σπίτι της γιαγιάς σου του παππού μου. Θέλω να περπατώ ελεύθερα στην πατρίδα μου. Και αυτός υποστήριζε ότι έφεραν την ειρήνη τα τουρκικά στρατεύματα. Ναι. Του λέω, 200.000 πρόσφυγες. Τόσοι σκοτωμένοι, 1619 γνώμενοι, εν τούτη η ειρήνη που φέρνετε. Μετά έτσι που τούντες συνομιλίες, περνούσε η ώρα και ώστε κάποιος φαίνεται ίσως πιο ψηλά ιστάμενος να τελειώσει την ανάκριση και μου λέει υπογράψε. Του λέω τι πράγμα να υπογράψω. Τούτα που είπες έγραψα. Και σε πιστεύω ότι δεν τα γράψες, αλλά εδώ γράφει τουρκική δημοκρατία της Βορείου Κύπρου που δεν αναγνωρίζουμε. Και έπεσε τότε έτσι, είχαμε κανένας εν ηγείτον της πορείας, ας πούμε. Αλλά υπήρχε μια μυστική έτσι, οργάνωση, μια συνεννόηση ότι καμιά δεν έπρεπε να υπογράψει. Ναι. Και αρνηθήκαμε να υπογράψουμε, δεν σας αναγνωρίζουμε. Η Κύπρος είναι μια Κυπριακή δημοκρατία, το είπαμε κατάμουτρα. Τελειώσαν κάποτε οι ανακρίσεις, εξημέρωσε 20 Ιουλίου. Σκεφτούμαστε τώρα, φανταστείτε να μας πάρουμε στην παρέλαση των Τούρκων. Να μας βάλουν όσοι είμαστε στα λάφυρα τους. Ότι εμείς είμαστε υπέτοι της καταστροφής τους, τέλος πάντων. Μου λέει μια κυρία, θα τολμήσουν να κάνουν έτσι πράγμα. Διότι, όπως και στις άλλες πορείες, δείχνουν τις γυναίκες άοπλες, με μόνο τους όπλων την πίστη τους για την ελευθερία, και δείχνουν τους στρατιώτες, τους αττήλες πανόπουλους. Και αυτό το πράγμα ενοχλούσε πάρα πολλά τη διεθνή κοινότητα. Όμως στην περίπτωση τη δική μας, ενώ οι ποινές τέλος πάντων κατά το ψευδοκράτος ήταν μεγάλες, η διεθνής κατακραυγή δεν άφησε να χτίσουμε τέλος πάντων την ποινή μας. Σύμφωνα με την νομοθεσία τους. Είμαστε είμαστε τυχεροί, φανήκαμε τυχεροί εκείνη τη φορά. Πόσες μέρες ήταν το σύνολο της κράτησης? Ήταν 24 Ιουλίου, 19 Ιουλίου, 24 Ιουλίου ήταν η απελευθέρωση των γυναικών. Μετά οι άντρες απελευθερώθηκαν πιο μετά και τελευταίοι ήθελαν να δείξουν ότι έχουν κράτος, υπήρχε μια διάκριση τέλος πάντων μεταξύ των αντρών και των γυναικών. Όμως ήταν η παραμονή πριν τη φυλάκιση, για να δείξουν ότι έχουν νόμους, μας επέρασαν από το ψευδοδικαστήριο. Εν τω μεταξύ, να υποθέσω ότι καμιά επικοινωνία με τους δικούς σας. Έτσι πράγμα δεν υπήρχε. Όχι, τίποτα. Ούτε δικηγόρους, ούτε τίποτα. Κανονικά σύλληψη. Ειδοποίησαν τα Ηνωμένα Έθνη και δώσαν τα στοιχεία σας. Πώς πληροφορήθηκαν οι δικοί σας ότι
Μάθετε μετά στη συνέχεια πώς επληροφορηθήκαν οι δικοί σας ότι είχατε συλληφθεί? Οι δικοί μας είχαν μεγάλη αγωνία. Ήταν οπέσιμοι μες της εισβολής. Δηλαδή η σύλληψη από τουρκικό στρατό σημαίνει βιασμό. Ναι. Άστε που από ό,τι μάθαμε έδειξαν το Midnight Express εκείνον το βράδυ. Ναι. Που πανικοβληθήκαν οι πάντες. Πανικοβλήθηκε, ας πούμε, το κλίμα ήταν πολύ έντονο. Ξεσηκώθηκε όμως ο κόσμος, χιλιάδες βγήκαν στους δρόμους να διαμαρτυρηθούν για την παράνομη κράτηση μας. Εκινδύνευαν εκεί στην περιοχή του Αγίου Κασιανού και η Συντονιστική Επιτροπή μετέφερε τη διαμαρτυρία στο σπίτι του Καμιλιών του... Διαπραγματευτεί τότε. Ναι, τότε των Ηνωμένων Εθνών, τον εκπρόσωπο των Ηνωμένων Εθνών στην Κύπρο, που ήταν εκεί στο αεροδρόμιο της Λευκωσίας. Έγινε, όλος ο κόσμος είχε ξεσηκωθεί στους δρόμους. Και έτσι μετά από 4-5 μέρες δηλαδή ουσιαστικά η κράτηση, το κλίμα έτσι μέσα στις φυλακές πώς επέρασε? Ξέρετε, τότε στην Παιδαγωγική Ακαδημία να περάσεις ήταν άθλος. Δηλαδή όλες, ας πούμε, οι φοιτητές, οι φοιτητρίες ήταν οι άριστοι των αρίστων. Τόσοι κόποι την ώρα που κλεί η πόρτα της φυλακής και ξέροντας ότι μπορεί να κάνει σε χρόνια εδώ, ένιωσα ότι τα εφηβικά μου όνειρα έχουν τελειώσει. Οι κόποι μου, ας πούμε, που πάντα θέλαν να γίνω δασκάλα, ίσως να σταματούσαν εκεί, να σταματούσε. Όμως, εκεί στο ψευδοδικαστήριο μας είπαν πάλι μεγαλύτερες, θάρρος κοπέλες, στον τα δικαστήρια περάσαν οι ήρωες μας. Και ο Παγόρας Παλικαρίδης και πρέπει να φανούμε αντάξι τους. Οπότε είχατε την εμψύχωση που τις μεγαλύτερες. Ναι. Φαντάζομαι τραγούδια μέσα στις φυλακές. Ήμουν σε ένα θάλαμο, ήταν περίπου 48 γυναίκες. Από όλων των ηλικίων. Από όλες τις ηλικίες. Και πάλι σου λέω τα γυναίκες και τις θαύμασα. Ήταν μια γυναίκα η οποία ήταν εξελάδος. Δεν μιλούσε καθόλου γιατί δεν ήθελε να προδώσει την προφορά της. Γιατί ο σύζυγος της ήταν αξιωματικός και τον έβαζε σε περιπέτειες. Κρατούσε όμως σφιχτά, κατάφερε να κρατήσει ένα προσευχητάριο, γιατί μας έχουν αφαιρέσει τα προσωπικά μας αντικείμενα. Και κρατούσαν εκείνον το προσευχητάριο σφιχτά. Και την πλησιάσαμε και της είπαμε να το χρησιμοποιήσουμε και αρχίσαμε να κάνουμε το απόδειπνο, την παράκληση της Παναγίας και παρακαλέσαμε την Παναγία να γίνει πορταΐδης να ανοίξει ο δρόμο της ελευθερίας μας, να γίνει γοργοϊπίκος να ακούσει γρήγορα το αίτημα μας. Πέσαμε στα γόνατα, τώρα πέσαμε όλες, τώρα πώς ανεπίστευε η καθεμιά δεν ξέρουμε, αλλά όλες προσευχόμασταν, φαίνονταν και τραγουδούσαμε. Και αυτή η γυναίκα ήταν η Ελλαδίτισσα, φανταστείτε, δεν ήξερε καμιά και ήρθε στην πορεία να ενώσει τη φωνή της μαζί με τις γυναίκες της Κύπρου. Θέλεις να μας πεις και για την ιστορία μιας άλλης κοπέλας που στην παρότριση να παραδώσει τα προσωπικά της αντικείμενα ναι. Εκείνη μας έφερα, ύστερα μια γυναίκα έτσι γεροδεμένη, γυμνασμένη τέλος πάντων, έτσι με ξένο παρουσιαστικό. Ήταν ρουμανικής καταγωγής, ήταν παντρεμένη με Κύπριο, η Ροξάνα, την οποία έφεραν από άλλον γέλι στο δικό μας, γιατί αρνήθηκε να παραδώσει τα χρυσαφικά της, τα κατάπιε, αυτή είχε κάνει για στρατό, που σημαίνει, αυτά θυμούν τα λόγια του πνευματικού που ήταν στρατολόγος της ΕΟΚΑ. Για να γίνει ένας αγώνας χρειάζεται προετοιμασία. Και για να γίνει ο αγώνας της ΕΟΚΑ υπήρχε μια προετοιμασία πρώτα πνευματική. Γιατί μπορεί να πας στην πορεία γιατί το θέλεις, αλλά μετά μπορεί να μην αντέξεις. Αυτό θέλει καλλιέργεια ψυχών. Αυτή ήταν προετοιμασμένη. Και ήρθε μαζί μας γιατί ήταν αντίθετη σε κάθε είδος αδικία. Και διατράνωσε μαζί μας για τα δίκαια της πατρίδας μας. Αλλά μέσα στο γελί δεν μπορούμε να μην αναφέρουμε την Κατίνα Μαλώνη.
Η κυρία Κατίνα ήταν κάπου 60 χρονών τότε. Είχε γιο αγνοούμενο. Και μας εκμυστηρεύτηκε ότι η ίδια επιδίωξε να μπει στη φυλακή να την πιάσουν, γιατί είχε ελπίδα μήπως βρει το γιο της εκεί. Είναι η μητέρα του Ανδρέα του... Ναι, φωτορεπόρτερ. Μάλιστα. Η κυρία Κατίνα είχε έρθει στη φυλακή με έναν παπούτσι. Και όταν έμπαιναν οι διάφοροι παράγοντες στο φύλακο, φώναζε «Το παπούτσι μου». Ήταν μια τάκα που μας ευθυμούσε εμάς, αλλά πίσω από την ατάκα, την αφελή φαινομενικά, κρύβονταν αντικατοχικά μηνύματα. Γιατί τους λες στη φυλακή, εκεί υπεύθυνοι, που να πάει σπογγί να σου δώσει πολλά Βασιλείου, που ήταν πρόεδρος τότε. Γιατί είναι ο Βασιλείου που μου το πιέ, είναι ο ντεκτάς. Κύριος μου το πιέ, κύριος να μου το δώσει. Μάλιστα. Αλλά η κυρία Κατίνα έψαχνε το παιδί της. Φώναζε, δώστε μας πίσω τα παιδιά μας και την ψυχή μας. Μόνο με αυτήν την... Ότι πήγε στη φυλακή, την έκαναμε η μάνα μας. Ήταν ιερό για μας. Και μέσα στη φυλακή υπήρχε, ανάμεσα στις άλλες, επώνυμες και ανώνυμες, η κυρία Χριστέλλα Παραβιουδάκη. Ήταν με καταγωγή τη Φιλιά, ήταν μόνιμος κάτοικος Αθηνών, καθηγήτρια φιλόλογος στο επάγγελμα. Αυτή βασικά ήρθε στην Κύπρο το καλοκαίρι, γιατί ήταν η πορεία του χωριού της της Φιλιάς. Ναι, που ήταν λίγες μέρες μετά από την πορεία των γυναικών. Και μας είπε, αφού είναι η πορεία των γυναικών, να πάω σε δουν την πορεία. Και περίμενε πότε θα την βγάλουν από τη φυλακή για να πάει στην πορεία του χωριού της. Και λέω της και εγώ, η ψευτοδικαστή, γιατί μετά από το ψευτοδικαστήριο βάλα στην αρχή έναν άντρα δικαστή, έναν εισαγγελέο, ξέρω εγώ. Εκεί έβαλα μια γυναίκα για ψευτοδικαστήνα, για να δείξουν έτσι ότι υπάρχει ευαισθησία του ψευδοκράτους στο γυναικείο φύλλο, που ήταν η πλειονότητα των συλληφθέντων. Μας είχε μπει, καταδικάζεστε σε φυλάκιση, μετά που εξετάσαν την υπόθεση μας, και γιατί φαίνεται ότι δεν δείχνετε καμία μεταμέλεια για τα εγκλήματά σας και αν σας δοθεί η ευκαιρία θα τα ξαναπαναλάβετε. Γι' αυτό δεν μας βγάζουν. Γιατί να τα ξαναπαναλάβεις. Κυρία Χριστάλλα, τέτοιες γυναίκες ήταν εκεί. Τέτοιες γυναίκες. Ψάλαμε, τραγουδούσαμε, τους σπάσαμε τα νεύρα. Αν ήσασταν εκεί, πραγματικά θα είστε πολύ περήφανες. Ήταν η Θιανό, η τραγουδίστρια. Με υπέροχη φωνή, αυτή οργάνωνε μια νέα συναυλία ενός συμπατριώτη μας που ζούσε στην Αυστραλία με νέα τραγούδια τότε. Ήταν η Άντρη Παφίτη, ήταν οργανωτικός έτσι της Γοδίκ, πρόσφυγας από την Αμόχωστο, μια πανέξυπνη γυναίκα. Αναπτύξε μια διπλωματία με τον καφετζίν της φυλακής, να φέρνει μηνύματα με τον Μητροπολίτη Κητίου. Ήταν η Γιάννα Ελευκάτη, αυτή η υπέροχη ηθοποιός. Μια μεγάλη ψυχή, ευγενική ψυχή, μια αγκαλιά ζεστή η Γιάννα. Γίναμε όλες μια οικογένεια. Και η μέρα της επιστροφής, πώς σας το ανακοίνωσαν, σας έβαλαν μέσα στα λεωφορεία, πώς έγινε? Η απελευθέρωση έγινε αναπάντεχα. Όταν μας είχαν πάρει Σάββατο βράδυ στο ψευτοδικαστήριο για να μας απαγγείλουν επίσημα την κατηγορία ότι είμαστε φυλακισμένες, εμείς περιμέναμε μέχρι και 2 χρόνια. Γιατί ήθελα να πληρώσουμε και αποζημίωση ότι δεν θα ξαναπαραβιάζαμε τα σύνορα τους. Σε εμάς τις νεαρότερες, κάτω των 21, θεωρούμαστε ανήλικες κατά το ψευδοκράτος. Μας είχαν πάρει ξεχωριστά μετά, μας ξεχώρισαν από τις άλλες γυναίκες, για να μας κάνουν μία πρόταση. Ότι αν υπογράφαμε εκείνη τη στιγμή, θα μας άφηναν αμέσως να επιστρέφουμε στο σπίτι μας. Να μας απελευθερώναν.
Ήταν έτσι, ασκήσαμε μια πολλά μεγάλη ψυχολογική πίεση, γιατί μας επήραν μόνες μας, βασικά την κάθε μια ξεχωριστά, διότι χωριζόμαστε σε ομάδες που πηγαίναμε στα ψευτοδικαστήρια, δεν πήγαμε και 99 μαζί. Μπαίναμε σε ομάδες και με είχαν κλείσει σε ένα δωμάτιο του ψευτοδικαστηρίου να ασκήσουν πίεση ότι πρέπει να υπογράψω. Προσευχόμουν, λέγα συνέχεια τη μονολή στην ευχή, Θεέ μου φώτισε μου, δώσ' μου δύναμη. Δεν έπρεπε να υπογράψω. Δεν έπρεπε να υπογράψω. Και λέω, όχι, δεν υπογράφω. Μα θα σε πάρω με σπίτι σου. Όχι, σπίτι μου, δαμέ το σπίτι του παπά μου πιο κάτω στη μια μιλιά. Εδώ θέλω να πάω. Εγώ θέλω να πάω εδώ ελεύθερη. Θυμώσαν, εξαγριωθήκα μιας άλλης ανήλικης τέλος πάντων της Μαρίας της Βαρκάρη, προσφέραν της πεπόνι, πιάσαν άλλον τρόπο. Γιατί είδα ότι με τον αυστηρό τον τρόπο, το σκληρό, δεν είχαν. Ήταν ανέντοτες όλες. Ήταν ανέντοτες. Οι 10 ξέρω τέλος πάντων, γιατί μαζί να απελευθερωθήκαμε μετά, οι 10 ανήλικες, τους είπαμε κατάματα, όχι δεν σας αναγνωρίζουμε και δεν υπογράφουμε. Το Σάββατο που μας είχαν πάρει σαν ανήλικες να υπογράψουμε σαν εγγύηση ότι μας έφερναν σπίτι μας, αν δεν ξαναπαραβιάζαμε τα σύνορα τους, είχαμε αρνηθεί να υπογράψουν και είμαστε χαρούμενοι γιατί είπαν τους κατάμουτρα ότι δεν τους αναγνωρίζουμε και τούτα τα φύτα είναι δικά μας και θα ξανάρθουμε πίσω. Τις 10 που δεν υπογράψαμε, μας έβαλα ξεχωριστά σε ένα λεωφορείο και μας επέστρεψα στη φυλακή. Και άκουσα ένα Τούρκο που έλεγε «Τα γενέτσες εν τούτες». Ναι, γενέτσες ρε, κομμάντους τούτες. Εδώ κάνουμε τούτη την αίσθηση. Ήταν με τη βοήθεια του Θεού, φανήκαμε αντάξεις. Φανήκαμε, ας πούμε, νιώθω περήφανη που καταφέραμε να αντέξουμε. Και να μην υπογράψετε. Δεν είχαμε τότε στη φυλακή, ήταν περισσότερη ψυχολογική πίεση. Ο ξυλοδαρμός, οι ποιότητες ήταν κατά τη διάρκεια της πορείας. Και ήταν η πρώτη φορά έτσι, που πήγαινα τόσο χαρούμενη στη φυλακή πίσω. Γιατί καταφέραμε έτσι με αξιοπρέπεια να τους πούμε κατάμετρα δεν σας αναγνωρίζουμε. Για να δείξουν ότι είχαν έτσι μια ειδική μεταχείριση τέλος πάντων, ότι είχαν νόμους. Εντάξει, είχαμε κηρύξει απεργία πείνας. Τους λέγαμε, εφόσον δεν σας αναγνωρίζουμε, ούτε το face σας θέλουμε, δεν το αναγνωρίζουμε ούτε το face σας. Και οι μεγαλύτερες είχαν την έννοια, έτσι και μας, οι άντροι Παφίτη που σας λέω ότι ήταν έτσι πολύ πανέξυπνος άνθρωπος, μας υποχρέωσαν και φάμε λίγο αλάτι. Για να μπορούμε να αντέξουμε, να κρατηθούμε. Αναπάντηχαν η πόρτα της φυλακής και η Νίκη Παντελή, η Στέλλα Καραγιώργη. Φωνάζα σας μετά ονόματα. Ναι, ότι οι ανήλικες θα ελευθερωνόμαστε. Και εμείς, όχι, δεν θέλουμε να μείνουμε εδώ, γιατί ελευθερωθούμε εμείς. Οι άλλες οι γυναίκες, η Άντρη Παφίδη, ήταν και η Μέρη Παπαδοπούλου, όχι γνωστή, ήταν τότε πρόεδρος της Γοδή. Έψαξα να τη βρω για χρόνια, δεν κατάφερα ξανά. Για να μας πείσει ότι πρέπει να φύγουμε, έτσι μας ανέθεσε μια αποστολή. Θα πάτε να πείτε στον κόσμο τι συνέβη και τι συμβαίνει, διότι θα αγωνιούν, θα σπάσουν από την αγωνία. Διότι τότε δεν υπήρχε, είπαμε, αυτή η επικοινωνία που υπάρχει τώρα. Και έτσι έδωσε σας το κίνητρο να... Ότι έπρεπε να ελευθερωθείτε. Να φύγουμε, τέλος πάντων, να συμφωνήσουμε, να δεχτούμε να φύγουμε. Μας επήρα στον προθάλαμο της φυλακής, εκεί πάλι άλλος σκηνοθετημένος όχλος. Και λέω, ρε παιδί μου, ως πότε τούτοι οι μεγάλοι αδελφοί να διαχωρίζουν τους ανθρώπους, να τους παίρνουν το μίσος, ότι δήθεν δεν μπορείς να ζεις με τον άλλον. Και φωνάζαν έξω. Ήρθαν τα Ηνωμένα Έθνη, προσπάθησαν, εν τω μεταξύ ξανάρθαν τα Ηνωμένα Έθνη την προηγούμενη μέρα, ήταν από την Κυριακή, και άρχισαν να φέρνουν τηλεόραση, να δείξουν ότι έχουν πρόσωπο. Και ήταν η πρώτη φορά που είχαμε επικοινωνία με τις ελεύθερες περιοχές, γιατί πιάσαμε
Τραγουδούσαμε, απασχολήσαμε τη Βαριάνα μας και πιάσαμε το ρικ. Γιατί λέει μας η Βαριάνα, μόνο μπαϊράκι πιαν είδαμε, γιατί η αντένα φορεί τον πενταδάκτυλο. Ας τε πω πενταδάκτυλος ήταν πιο επιβλήτικος. Τόσο κοντά που τον έβλεπετε. Τόσο κοντά μας. Και μάθαμε ότι γίνονταν διαμαρτυρίες, όχι μόνο στη Λευκοσία και στην Κύπρο, αλλά σε ολόκληρο τον κόσμο. Είδα κάποια φίλη μου στην Αθήνα, συγκινήθηκα πάρα πολύ, τη Μαρία τη Ρωσίδου που διαμαρτύρονταν εξ Ελλάδος η Ελίνα, η Μαστέλου, η Ματίνα Κατοπόδη. Ήταν πολύ συγκινητικό να νιώθεις ότι άνθρωποι νοιάζονταν για μας και με τον τρόπο καταφέραμε, όσα καταφέραν οι πολιτικοί τόσα χρόνια να φανεί τούτη αδικία που υπάρχει στην Κύπρο. Και έτσι ήρθε η ώρα της απελευθέρωσης, εδώ μας προσφέραν μας μπίξικολα. Φυσικά αρνηθήκαμε να την πάρουμε. Γυρίσαμε το στο κεφάλι και... Σας μετάφεραν στο αεροδρόμιο Λευκοσίας? Μας έβαλαν πρώτα μέσα στο λεωφοράκι των Ηνωμένων Εθνών. Εκεί δήθεν ότι όχλωσαν τόσο πολύ φανατισμένος. Διαμαρτυρούν τόσο πολύ που εξέφυγαν, έσπασαν τον κλειόν των αστυνομικών, περικύκλωσαν το λεωφορείο των Ηνωμένων Εθνών, το μικρό λεωφοριάκι, και άρχισαν να το χτυπούν και πήγαινε το λεωφορείο δεξιά-αριστερά. Εγώ κάθομαι στο παράθυρο. Ήταν η πρώτη φορά στη ζωή μου μέχρι στιγμής που τόσο πολλά φοβήθηκα. Και έλεγα, Θεέ μου, βοήθα μας. Οι νεάνιδες παραδόθησαν σε αξιωματούχους των Ηνωμένων Εθνών για να τις επιστρέψουν στο Νότο. Κατά την απόλυσή τους από τις φυλακές, ομάδα από τουρκοκυπρίων πολιτών είχαν διοργανώσει διαδήλωση έξω από τις κεντρικές φυλακές. Οι διαδηλωτές έφεραν σημαίες και πανό και κράβγαζαν συνθήματα όπως «Η τουρκική δημοκρατία της Βόρειας Κύπρου είναι τουρκική και τα σύνορά μας θα προστατευτούν». Teslim işlemi sırasında bina girişinde toplanan bir grup Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti yurttaşı gösteri yaptı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bayrakları taşıyan göstericiler Rum kızlarına topraklarınıza dönün, bir daha gelmeyin. Siz bizi yıllarca aç bıraktınız, toplu mezarlara gömdünüz. Bunları unutamayız. Yaşasın Türkiye, yaşasın Kuzey Kıbrıs Των Türk υστέρων μετά από Cumhuriyeti χρόνια κατάλαβα τι είχε πάθει ο Τάσος Ισά. Ότι αν πέσεις στα χέρια τους, εγκλειδώνεις με τίποτε. Και αμέ που δεν ήταν κανένας να μας βοηθήσει, ευτυχώς ο Θεός ήταν εκεί. Το λεωφοριάκι εξέφυγε του κλειού, εξέφυγε του όχλου και αρχίσαμε, πήραμε το δρόμο προς τον νέο δρόμο τότε κατασκευάζονταν, τον νέο δρόμο Λευκοσίας Μόρφου. Χαλά το λεωφοράκι των Ηνωμένων Εθνών και μπήκαμε αναγκαστικά κάποιες, έπρεπε να μπουν στο αυτοκίνητο το ψευδοαστυνομικό. Είμαστε 3 φοιτήτριες της Ακαδημίας, είπαμε μπαίνουμε εμείς. Γιατί είναι πιο επίφοβο να μπεις μες στους ψευδοαστυνομικούς. Αλλά ποιον πάρει ο χάρος. Τέλος πάντων, αλλά ήταν πολλά καλά που μπήκαμε γιατί μας εξηγούσαν, ήταν Τουρκοκύπροι που μας εξηγούσαν από πού περνούσαμε. Και περνούσαμε από την περιοχή της Μόρφου, περνώντας στη Ζώδια, μια φοιτητρία μου έκλαιγε γιατί ήταν το χωριό της. Και στον δρόμο εκείνον την ώρα της απελευθέρωσης, που έπρεπε να αλλάξουμε αυτοκίνητο πλέον, να περάσουμε στις ελεύθερες περιοχές, ένιωθα ότι έπρεπε να πάρω κάτι από η κατεχόμενη γη μας. Εσκύψα και πήρα μια πέτρα. Κάτι έπρεπε να πάρω. Μόλις ήταν την πέτρα ο ψευτοαστυνομικός, άρχισε να με βρίζει. Γιατί νόμιζε ότι να αρχίσει ο πετροπόλεμο πάλι. Πάλι τα ίδια. Όμως, ο αξιωματικός των Ηνωμένων Εθνών διάβασε τη σκέψη μου. Και άνοιξε το μαντίλι του και έβαλε χώμα. Και μου το έδωσε. Σαν φύλακτο. Και το κρατούσα ερχόμενη στη... Πολύ συγκινητικό, Η ιστορία ξαναγράφεται. Διαβάζαμε στο βιβλίο του Ηλία Πενέζη «Ολική Γη»
Ναι. Για το χώμα του, Ναι. η Το ότι- Λιαβενέζε, ναι. Και το μαντίλι ήταν ολάκληρη η πατρίδα μου, όλη η ιστορία της. Ήταν αυτοί που έφυγαν. Ήταν τα ιερά τα όσοι μας που πεπήλωσαν, οι εκκλησίες χωρίς σταύρους. Και αυτοί που θα έρθουν, Έτσι. κριτές θα μας δικάσουν, οι αγέννητοι και οι νεκροί. Το κρατούσα το μαντίλι μου Για πολύ καιρό, ναι. πολύ καιρό, γιατί όταν έμαθαν ότι είχα το μαντίλι που Συγκινηθήκαμε, δημόρφου, ναι. κάποιος παππούς, δεν ξέρω ποιος ήταν, είχε πεθάνει εκείνες τις μέρες και μου είπα, αφού τούτος ο παππούς δεν μπόρεσε όχι μόνο να ζήσει στον τόπο Ναι. του, αλλά ούτε να πεθάνει στον τόπο του. Μας δίνεις λίγο το χώμα να το βάλουμε στον τάφο του. Και έτσι. Και έτσι έδωσα το. Έδωσα Αντίληπτα. για τον το παππού. Ήταν και για τον δικό μου παππού, μνημόσυνο, που δεν μπόρεσε ούτε να τα αφήσει στον τάφο της γυναίκας του. Εκείνος ο αξιωματικός των Ηνωμένων Εθνών μας είπε, τώρα που σας περιμένω εδώ, οι δικοί σας θα σας υποδεχτούν σαν ηρωίδες. Ναι. Δεν ήταν τόνος ηρωνικός, όχι, δεν νομίζω να ήταν τόνος ηρωνικός. Όμως, εγώ μόλις άκουσα like heroes, Ναι. αντέδρασα. Διότι οι ηρωίδες για μένα ήταν οι αγωνιστές του 21, ήταν του 55, αλλά γνωρίζοντας τις γυναίκες της Κύπρου, οι ηρωίδες είναι αυτές που έχασαν τον πατέρα τους, έχασαν τα παιδιά τους. Εβιαστήκασαν και ψυχικά και σωματικά. Είναι οι μανάδες που ακόμα περιμένουν. Αυτές που έχασαν τα σπίτια τους, ξαναρχίσαν τα πουδί. Τούτες ήταν οι ηρωίδες για μας. Και οι ηρωίδες ήταν οι αιχμάλωτοι πολέμου, που ήταν ζωντανοί, αλλά βασικά ζωντανοί νεκροί από τα βάσανα και όλες αυτές που έχουν περάσει. Αντιδρούσα και μέχρι τώρα αντιδρώ στην ιδέα, διότι ναι, ήταν μια δυναμική πορεία, ήταν μια, ας το πούμε, να πούμε, ηρωική πράξη, αλλά ήταν το ελάχιστο που μπορούσαμε να κάνουμε υπό τις περιστάσεις. Να δείξουμε ότι και εμείς ο δρόμος μας σταματά και δεν πρέπει να σταματά εκεί που τέλειωσε ο πόλεμος του 1974. Φτάνοντας, τα πρώτα άτομα που αντίκρισες. Γύρισαν το απόγευμα στις ελεύθερες περιοχές άλλα 10 κορίτσια που ήταν αιχμάλωτα του τουρκικού κατοχικού καθεστώτος από το απόγευμα της περασμένης Τετάρτης. Στο αρχηγείο της αστυνομίας, συγγενείς των γυναικών και ανδρών αιχμαλώτων του Αττήλα, δημοσιογράφοι, φωτορεπόρτερ και κινηματογραφικά συνεργεία περίμεναν την επιστροφή των 10 κοριτσιών. Μικρό λεωφορείο της Ουνφικίπ μετέφερε τα κορίτσια στο αρχηγείο, όπου παραδόθηκαν στον αρχηγό της αστυνομίας. Η επανένωση των κοριτσιών με τους δικούς τους, ύστερα από την δοκιμασία τους, ήταν ιδιαίτερα συγκινητική. Ωστόσο, τη χαρά και ανακούφιση των γονιών για την απελευθέρωση των 10 κοριτσιών επισκίασε η θλίψη και η απογοήτευση εκείνων που έμειναν με άδεια την αγκαλιά, γιατί τα αγαπημένα τους πρόσωπα έμειναν στην αιχμαλωσία. Οι νέες που απελευθερώθηκαν σήμερα είναι Δένα Λουκά, 19 χρόνων, από την Αγλαντζιά, Χριστάλα Μαγκανή, 19 χρόνων, από την Αγλαντζιά, Μύρια Άπιου, 18 χρόνων, από την Έγκομη, Ελένη Αντωνίου, 16 χρόνων, από τη Λάρνακα, Μαρία Βαρκάρη, 17 χρόνων, από τη Δεσούπολη, Σούλα Κωνσταντίνου, 17 χρόνων, από τον Άγιο Δομέτιο, Στέλλα Καραγιώργη, 18 χρόνων, από την Αγλαντζιά, Ξένια Καραλάμπους, 18 χρόνων, από τη Δένια, Νίκη Παντελή, 19 χρόνων, από τη Δεσούπολη και Κατερίνα Καρακάνα, 19 χρόνων, από τη Λευκοσία. Ο πρόεδρος Βασιλείου πήγε στο αρχηγείο και υποδέχτηκε τις κοπέλες, εκφράζοντας... Γιατί έπρεπε πρώτα να πάμε ιεραρχικά, να συναντήσουμε τον πρόεδρο της Δημοκρατίας, τον κύριο Βασιλείου που ήρθε, και την κυρία Αντρόλα, να μας υποδεχτούν και μετά Να δούμε τους δικούς μας. Φυσικά συγκεντρώθηκε κόσμος, δεν ξέραν ακριβώς ποιες εφέρναν. Από ό,τι καταλαβάμε, ναι. Επανηγυρίζαμε, ας πούμε, μέσα στο λεωφορείο, ήταν πολλά ευτυχισμένη εκείνη η στιγμή.
Και κατεβαίνοντας το αρχηγείο της αστυνομίας, παραφράσαμε τους στίχους του Καζαντζάκη, φυλακή για σένα κλείστηκα ελευθεριά για σένα κλείστηκα στις φυλακές στα βάθη. Στρατή η γη μου και τα αγκόνια μου και θα σε ελευθερώσω. Ήταν 10 υπέροχες γυναίκες, κορίτσια βασικά, υπέροχες, με πολύ δύναμη ψυχής, μεγάλη πίστη. Τραγουδούσαμε τον εθνικό ύμνο. Μπορείτε να δείτε στα οπτικοακουστικών υλικών της εποχής, τις εφημερίδες. Έμαθα ότι κάποιος πατέρας ελιποθύμησε από την αγωνία του. Και ύστερα έμαθα ότι ήταν ο δικός μου πατέρας. Μάλιστα. Και είπα τους πατέρα και μητέρα, συγγνώμη που σε προξένησα τόσο πόνο και αγωνία, αλλά εσείς με μάθετε ότι πάνω από τους γονείς, τιμιότερο είναι η πατρίδα. Μάθαμε εμείς, μας έμαθαν από την οικογένειά μας. Πίστη, πατρίδα, οικογένεια. Τούτα το τρίπτυχο που για κάποιους μιλά άλλο πράγμα. Για μας είναι μια πράξη αγάπης, μια πράξη θυσίας προς τον συνάνθρωπο σου, προς τον πλησίο σου. Τι είναι η πατρίδα μας? Δεν είναι τα λουλούδια και το χώμα. Η πατρίδα μας πρώτα είναι οι άνθρωποι. Ακριβώς. Και οι ήρωες μας που τους έχουμε παράδειγμα, ήδη προτίμησαν να θυσιάσουν για τη ζωή τους ακόμα, για τον πλησίο, για τον συνάνθρωπο τους που τόσο πολύ αγαπούσαν, γιατί η ελευθερία είναι ένα θείο δώρο στον άνθρωπο, που η στέρηση της δημιουργεί καταστάσεις που αντιβαίνει στη δικαιοσύνη του. Και ο πραγματικά ελεύθερος είναι αυτός που είναι ελεύθερος από τα πάθη του. Τώρα βλέπω ότι στη ζωή μας υπάρχουν και άλλοι ατύλες. Δεν είναι μόνο ο τουρκικός στρατός. Έχουμε και εμείς οι ίδιοι μπορεί να γίνουμε ατύλες σε δικά μας πρόσωπα, στο περιβάλλον που ζούμε. Πολύ σωστά. Η έννοια της ελευθερίας έχει πολλές εκφάνσεις. Και βέβαια πέραν από το οπτικοακουστικό υλικό της εποχής, θέλησες να καταγράψεις και την ιστορία όλη αυτή σε ένα βιβλίο που έχει τον τίτλο. Τούτον το ημερολόγιο το έγραψα μόλις βγήκα από τη φύλακη. Ναι, μόλις βγήκα από τη φύλακη, το έχω γράψει. Ήταν γραμμένο τότε δηλαδή. Γραμμένο, ναι. Απλώς μετά την παρότριση των μεταψυχιακών φοιτητών, του Χριστόφορου κατά ακρίβεια του Χριστοδούλου που ήρθε να μου πάρει έτσι να με προτρέψει να μιλήσω για την εμπειρία, είπα ότι να εκδώσω μερικές από τις σελίδες του. Έχει τίτλο «Σελίδες από το ημερολόγιο μιας αιχμαλωσίας». Είναι μια ιστορία όπως δεκάδες άλλες. Το δημιουργικό του εξωφύλλου, έτσι. Είναι πάλι έτσι, έχει την πινελιά του Χριστόφορου, του Κλήτου, του Πετθεμερίδη, του γιου μου βασικά, ενός καλού φίλου του Ευδόκιου, η φωτογραφία του Ανδρέα Μανώλη. Είναι μια σύνθεση. Ναι. Και έτσι είναι το ημερολόγιο μιας 19χρονης. Μάλιστα. Που καταθέτει ακόμα μια μαρτυρία για τους αντικατοχικούς αγώνες της Κύπρου. Σελίδες από το ημερολόγιο μιας αιχμαλωσίας. Ναι, αφιερώνεται σε όλες τις γυναίκες της Κύπρου που έκαναν τον πόνο τους προσευχή και για ελευθερίας αγώνα. Έτσι έχω στο μυαλό μου με πολύ αγάπη τη Χαρίτα Μάντολες, την Ελένη Φωκά και όλες τις άλλες γυναίκες ανώνυμες που ξέρουμε ότι είναι παραδείγματα. Έχουμε πολλές μέσα στη ζωή μας. Έτσι μια ερώτηση κλείνοντας. Και η μνημή του πατέρα μου. Εννοείται. Γνώριζε τον πατέρα μου που ερχόταν έτσι στο σχολείο. Βέβαια. Είχε αγάπη για όλους τους μαθητές μας, ανεξαρτήτως φίλου, θρησκείας, εθνικότητας. Τούτες είναι οι αξίες που μας κράτησαν. Όπως λες. Έτσι κλείνοντας, μια τελευταία ερώτηση. Βλέπεις τώρα το έτος 2026 την ανάγκη για να υπάρξει κάτι αντίστοιχο με τις πορείες των γυναικών? Δηλαδή θα έβλεπες ξανά μέσα από το γυναικείο κίνημα ή είναι κάποια άλλα σύνολα που αυτή τη στιγμή έχουν αναλάβει τούτον το, ας το πούμε,
το χρέος να διατηρούν τη μνήμη άσβεστη. Σίγουρα ο αγώνας αντικατοχικός μπορεί να πάρει άλλες μορφές. Ίσως να ήταν ένα κεφάλαιο υπορρες των γυναικών εκείνης της εποχής να έκλεισε. Όμως ο αντικατοχικός αγώνας πρέπει να εξακολουθεί να υπάρχει, γιατί ούτε ένας Τούρκος δεν έφυγε. Στρατιώτες μάλλον αυξάνονται, ούτε ένας πρόσφυγας δεν επέστρεψε. Σημαίνει δεν υπάρχει ελευθερία στην πατρίδα, δεν υπάρχει εφαρμογή των ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Και κάπου και στο σχολείο βλέπεις κάποιους συναδέλφους πιο διστακτικούς να μιλήσουν για τα θέματα ή να μην μιλήσουν με την ίδια ζέση που μιλούσαν οι παλαιότερα. Γιατί τι άλλαξε? Άλλαξε η κατοχή, αλλάξαμε μήπως εμείς ή μήπως και εμείς που δήθεν ότι είμαστε πιο υπέρμαχοι οραματιστές της ελευθερίας, μαχόμαστε περί χρημάτων παρά αρετής. Δυστυχώς όλα αυτά για προβληματισμό για τους νεότερους. Ελπίζω η συζήτηση μας να προβλημάτισε έτσι, να δώσει και κάποια τροφή για σκέψη για τους νεότερους, αλλά και να εμπνεύσει κάποια άλλα παιδιά 19χρονα να αναλογιστούν τι προσφέρουν και τα ίδια προς την πατρίδα, έτσι. Εγώ βλέπω τους μαθητές μου που μεγαλώνουν, χαίρομαι που τους βλέπω έφηβους ή μπορεί κάποιοι να είναι απόφοιτοι και πανεπιστημίων, να είναι χρήσιμοι άνθρωποι πλέον στην κοινωνία, δυναμικά στελέχη της κοινωνίας, οι οποίοι είναι η ελπίδα. Ακόμα μαθητές μου οι οποίοι είναι, όπως τους λέμε στην εκπαίδευση, είναι μεταναστευτική βιογραφία και κρατούν τον αντικατοχικό αγώνα. Δεν μπορούν να δεχτούν μια ξένη σημαία πάνω στον πενταδάκτυλο. Τα ίδια τα παιδιά τα άλλα που είναι από τη Συρία, είναι από άλλες χώρες. Δεν έχουν τα βιώματα των παιδιών, των δικών μας που ξέρουν. Όμως είναι αντικατοχικοί. Ναι. Πολύ συγκινητική είναι η μετονομασία του Δημοτικού Σχολείου Λάρισσας του 23ου, που μετονομάστηκε σε Βαγόρας Παλικαρίδης. Πολύ αξιόλογοι συνάδελφοι, πολύ αξιόλογοι μαθητές. Η διευθύντρια του, η κυρία Μαρία Χάμου, η Βαγγελίτσα Επάπου, η βοηθός διευθύντρια, η Κωνσταντίνα Κουκουλίτσου, η μουσικός, μαθαίνουν το κόντρα στη διχοτόμηση, ξέρουν το θα πάρω μια ανηφορία τα παιδιά, οι γονείς ξέρουν πάρα πολλά για την Κύπρο, η σύμβουλος τους εκεί, η Κωνσταντίνα, η Καλούση, τώρα σας λέω ενδεικτικά κάποια ονόματα. Και στην Κύπρο έχουμε η διευθύντρια τώρα που είμαι, η κυρία Κυρακούλα, η οποία συμπυκνώνει, συγκεντρώνει τη νεότερη ιστορία της Κύπρου στο πρόσωπό της. Όπως είναι στη διευθύντρια μου η κυρία Ελένη Ματσάγκου, η Νίτσα Ματσάγκου. Υπάρχουν άνθρωποι, δυστυχώς το καλό δεν κάνει θόρυβο. Ναι. Όμως υπάρχουν νέοι άνθρωποι θησαυροί που κρατούν πρώτα την ανθρωπιά τους. Και άμα κρατάς την ανθρωπιά σου, σημαίνει η ελπίδα μας, η πατρίδα μας έχει ελπίδα. Και βέβαια να μου επιτρέψεις να πω, επειδή όπως είπαμε ήσουν και δασκάλα των παιδιών μας, τα παιδιά μου ακόμα θυμούνται και ξέρουν τους στίχους για το τραγούδι που γράψατε τότε, το οποίο και βραβεύτηκε. Θες να μας πεις έτσι? Ήταν ένα τραγούδι, οι στίχοι του βγήκαν αυθόρμητα από τα παιδιά. Εδώ στο Δημοτικό του Αγίου Αντωνίου κοιτώ τον πενταδάκτυλο, βλέπανε συνέχεια τον πενταδάκτυλο. Ναι. Μπορείτε να το ακούσετε. Βεβαίως, θα το ξανακούσετε. Βλέπονται τα παιδιά στη διαδικασία και τη συγγραφή των στίχων. Εμείς βέβαια τελειοποιούμε έτσι το ρυθμό. Ναι. Νίκη μου, ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτήν την εκ βάθους καρδίας και ψυχής κατάθεση και αφηγήση των γεγονότων. Εντάξει, πήρα την απόφαση ότι κάποτε πρέπει να αρχίσουμε να μιλούμε για αυτόν το κομμάτι της ιστορίας. Νομίζω ότι είναι κάτι που χρειάζεται. Για κατάθεση ψυχής. Έτσι, γιατί είπαμε ότι επειδή η μνήμη γεννά ελπίδα, πρέπει τα γεγονότα τούτα να τα θυμόμαστε και να τα μεταφέρουμε και στους νεότερους, να είναι περήφανοι. Φαντάζομαι την ίδια περηφάνεια νιώθουν και τα παιδιά σου
για τη μάμα τους. Και νομίζω ότι ήταν χρήσιμο για να δώσουμε έτσι μια τροφή για σκέψη και στη νέα γενιά. Τελικά, όπως το τραγουδούσαμε, γίνεται στην πράξη μου. Στρατηγή μου και τα εγγόνια μου. Σωστά.